Γεια σας παιδες μου, καλώς ήρθατε στο σημερινό επεισόδιο του Πρακτικού Ενιδρίου. Στο σημερινό επεισόδιο θα μιλήσουμε για την λάμπα αποστήρωσης ή αλλιώς για την λάμπα UV. Θα μιλήσουμε για αυτό εδώ πέρα το προϊόν. Θα πούμε περιληπτικά πού μας χρειάζεται, πού μπορεί να μας βοηθήσει γενικότερα. Και αν είστε νέος στο κανάλι μας, θα σας παρακαλέσω πάρα πολύ. Κάντε μια εγγραφή ή αλλιώς subscribe και οπωσδήποτε παιδιά, κάντε κλικ στο καμπανάκι για να σας έρχονται όλες οι ειδοποίησεις όποτε ανεβάζουμε ένα νέο βίντεο. Επίσης μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και αν θέλετε να μας βοηθήσετε, καλό είναι να δείτε αυτό το βίντεο μέχρι το τέλος για να το δει ο αλγόριθμος του YouTube και να το βγάλει αυτό το βίντεο και σε άλλα άτομα που ίσως ενδιαφέρονται για το συγκεκριμένο θέμα. Καταρχάς θα πρέπει να σας πω ότι εγώ την λάμπα αποστήρωσης την χρησιμοποιώ εδώ και 10 χρόνια για την λίμνη μου. Κατά την δικιά μου προσωπική άποψη, σε ένα ενιδρίο ένα τέτοιο προϊόν δεν χρειάζεται. Στην περίπτωση μόνο που μπορεί να έχουμε τέλος πάντων το ενιδρίο μας σε κάποιο σημείο που μπορεί να το χτυπάει ηλιακό φως. Θα πούμε στη συνέχεια για ποιο λόγο μπορεί σε αυτή την περίπτωση να μας χρειαστεί. Αυτός είναι και ο λόγος που έχω τοποθετήσει στη λίμνη μου μία λάμπα αποστήρωσης, διότι το άμεσο ηλιακό φως προκαλεί το φαινόμενο της αιωρούμενης άλγης. Το φαινόμενο αυτό δεν είναι επικίνδυνο για τα ψάρια, απλά στο μάτι μας δεν είναι αισθητικά όμορφο, έτσι, οπότε αν έχουμε κάποιο τέτοιο πρόβλημα, όπως έχω για παράδειγμα εγώ με τη λίμνη μου που είναι όλη μέρα έξω, τότε θα τοποθετήσουμε μία λάμπα αποστήρωσης και το πρόβλημα πάει και λύθηκε. Επίσης, το ίδιο θα συμβούλευα για κάποιον φίλο ή φίλη που μπορεί να έχει ένα ενιδρίο σε κάποιο σημείο του σπιτιού του, του καταστήματός του ή όπου τέλος πάντων έχει... Το έχει βάλει κανείς στο ενιδρίο του, όπου το χτυπάει αυτό το ενιδρίο άμεσο ηλιακό φως. Αν έχουμε κάποιο τέτοιο πρόβλημα που το χτυπάει άμεσο ηλιακό φως και έχει αυτό σαν άμεσο αποτέλεσμα να δημιουργείται το φαινόμενο της αιωρούμενης άλγης, τότε δεν μπορείτε να το γλιτώσετε και θα πάρετε μία λάμπα αποστήρωσης. Λοιπόν, οι συγκεκριμένες λάμπες επίσης αποστηρώνουν το νερό, που πάει να πει ότι αν υπάρχουν στο νερό μέσα μικροοργανισμοί, επικίνδυνοι βλαβεροί, τέλος πάντων μικροοργανισμοί, τότε αυτή η λάμπα θα τους σκοτώσει. Δηλαδή κάποιο βακτήριο, κάποιον μύκητα, κάποιο παράσιτο, μπορεί ακόμα και παράσιτο να σκοτώσει. Προσοχή όμως, σκοτώνει ό,τι περνάει μέσα από την λάμπα. Αν τώρα δηλαδή το αλφα βακτήριο ή ο αλφα μικροοργανισμός ή το συγκεκριμένο τέλος πάντων παράσιτο έχει κολλήσει για παράδειγμα στο φίλτρο μας ή στον πυθμένα, δεν θα μας βοηθήσει. Νομίζω έγινε αντιληπτό αυτό το οποίο θέλω να πω. Και σήμερα θα σας δείξω το πώς θα τοποθετήσω τη συγκεκριμένη λάμπα, έτσι να κάνουμε όπως λέμε και αγγλιστή ένα unboxing. Δεν τα πάω και καλά με τα αγγλικά. Λοιπόν, είναι αυτή εδώ πέρα η λάμπα, έτσι, και θα πάμε να τη φτιάξουμε παρέα. Δυστυχώς η προηγούμενη λάμπα που έχω της ίδιας εταιρείας μου κάηκε, μου είχε κρατήσει περίπου 2-2,5 χρόνια. Με ξενέρωσε λίγο να πω την αλήθεια, διότι πάλι η ίδια εταιρεία που την έχω ξανααγοράσει, την πρώτη φορά μπορώ να πω ότι μου είχε κρατήσει πολύ παραπάνω και μου είχε διατηρηθεί συγκεκριμένη συσκευή χωρίς βλάβη για 4 χρόνια ασταμάτητης λειτουργίας. Τώρα να πούμε κάποια επιπλέον πράγματα. Το νερό όσο πιο αργά περνάει μέσα από την συγκεκριμένη συσκευή, τόσο το δυνατόν καλύτερη γίνεται η δουλειά, όσο το δυνατόν καλύτερα γίνεται. Οπότε όσο πιο αργά το κρατάμε αυτό περνάει το νερό είναι τόσο το καλύτερο. Καλό είναι την λάμπα να την αλλάζουμε ανά 6 μήνες, γιατί πέφτει η απόδοσή της. Επίσης καλό είναι να μην την ανοιγοκλίνουμε,
της κάνει κακό αυτό, μειώνει το χρόνο ζωής της, οπότε από τη στιγμή που θα την τοποθετήσουμε θα δουλεύει ασταμάτα 24 ώρες το 24ωρο. Τώρα εγώ στη δικιά μου περίπτωση έχω πάρει και μία εφεδρική λάμπα. Στην περίπτωση που καεί μπορείτε να τη βρείτε στο εμπόριο. Για παράδειγμα εδώ πέρα έχω μία λάμπα αποστήρωσης της μάρκας Silvania. Να την ανοίξουμε κιόλας να τη δούμε. Είναι αυτή εδώ πέρα. Και επίσης, αν για κάποιο λόγο υπάρχει πιθανότητα να έρθουμε σε επαφή με αυτού του είδους την ακτινοβολία, καλό είναι να το αποφύγουμε γιατί μπορεί να είναι επικίνδυνη. Γι' αυτό είναι και σε αυτό κιόλας το μαύρο κουτί. Περνάει από μέσα το νερό, έτσι, το νερό περνάει πάνω από την λάμπα και βγαίνει από την άλλη το νεράκι μας αποστηρωμένο. Σκεφτείτε ότι αυτό γίνεται 24 ώρες το 24ωρο, οπότε το νερό είτε στο ενιδρίο μας είτε στη λίμνη μας καταλήγει να είναι αποστηρωμένο. Οπότε είπαμε σε γενικές γραμμές την θεωρία και πάμε λοιπόν μαζί να συναρμολογήσουμε, σιγά τη συναρμολόγηση δηλαδή, τη συγκεκριμένη λάμπα και θα πάμε παρέα να την τοποθετήσουμε στη λίμνη που έχω έξω. Θα παρατηρήσετε πως η λίμνη μου έχει θολώσει, διότι αντιλήφθηκα ότι έχει καεί η λάμπα μου εδώ ύστερα από 15-20 μέρες υπολογίζω να έχει καεί. Οπότε θα δείτε ότι έχει αρχίσει να αναπτύσσεται το φαινόμενο της αιωρούμενης άλγης. Παιδες μου, κατά τους χειμερινούς μήνες όσοι έχετε λίμνη δεν είναι απαραίτητη λάμπα UV, διότι δεν έχουμε το ηλιακό φως που έχουμε το καλοκαίρι. Εγώ τώρα την χρησιμοποιώ και το χειμώνα, όμως παιδιά από τη στιγμή που μπαίνει η άνοιξη και πηγαίνουμε προς το καλοκαίρι, το φαινόμενο της αιωρούμενης άλγης δεν μπορούμε να το σταματήσουμε με κανέναν άλλον τρόπο και η μοναδική λύση είναι η συγκεκριμένη λάμπα αποστήρωσης. Τώρα εγώ επέλεξα να πάρω την μάρκα Sun. Τώρα κάποιος άλλος αν θέλει να πάρει κάτι καλύτερο, σίγουρα μπορεί να βρει λάμπες αποστήρωσης και από άλλες μάρκες ή μπορεί να την βρει από ίσως πιο αξιόπιστες εταιρείες. Λοιπόν, είπα πολλά, πάμε να τη συναρμολογήσουμε και να την τοποθετήσουμε στη λίμνη μας.